Γεια σας ρε παιδιά, τι μου κάνετε, πώς μου είστε. Ελπίζω να είστε καλά, να μπήκε το 24 όπως θέλατε, να συνεχίζετε όπως θέλετε. Εύχομαι να κυλάει ομαλά και ήρεμα και έτσι ήσυχα ο Ιανουάριός σας. Εγώ ήρθα σήμερα με ένα πολύ διαφορετικό βίντεο από τα συνηθισμένα μου. Ήρθα με 12 προτάσεις για τους 12 μήνες του 24, μία για τον κάθε μήνα. Εννοείται ότι τους μοιράζετε όπως θέλετε εσείς. Αν θέλετε παίρνετε κάποια από αυτές τις προτάσεις, αν δεν θέλετε καμία, αν θέλετε όλες, με μεγάλη χαρά. Και δεν έχω φέρει 12 βιβλία που έχω διαβάσει και είναι πολύ πολύ γνωστά. Έχει γίνει δηλαδή τρελό hype. Έχω φέρει 12 προτάσεις για σας που είναι λίγο underhyped για τη γνώμη μου, για τη δική μου άποψη. Θα έπρεπε να έχει γίνει ένας λίγο μεγαλύτερος ντόρος. Οπότε είπα να τον κάνω εγώ. Και για κάποια από αυτά σας έχω σίγουρα μιλήσει σε άλλο βίντεο, για κάποια ίσως όχι τόσο, οπότε τα έφερα τώρα λίγο μαζεμένα, 12 προτάσεις για τους 12 μήνες του 24. Ξεκινάμε με το πρώτο βιβλίο. Δεν έχουμε καμία σειρά τύπου καλύτερο, χειρότερο ή ποιο ταιριάζει με ποιο μήνα. Είναι απλά 12 τυχαία βιβλία που έχω διαλέξει με τυχαία σειρά. Λοιπόν, το πρώτο είναι το «Ερωτικά γράμματα από τη Μονμάρτη» του Νικολά Μπαρό, από εκδόσεις Πατάκη. Σας βάζω εδώ πίσω και ξέρω αν βλέπετε. Εύχομαι κάπου να βλέπετε. Λοιπόν, είμαστε σε rom-com φάση στο Παρίσι. Είναι πολύ γλυκό βιβλίο. Μου αρέσει γενικά η γραφή του Μπαρό. Δεν είναι κάτι super wow, δεν είναι ας πούμε η ωραιότερη γραφή που θα βρεις σε ρομαντική κομμεντία, αλλά είναι ίσως από τις πιο γλυκές, από τις πιο τρυφερές. Έχει από τις πιο όμορφες εικόνες του Παρισιού που έχω δει σε βιβλία και είναι και μια αρκετά πρωτότυπη ιστορία συγκεκριμένη, δεν είναι από τις πιο συνηθισμένες που έχω διαβάσει σε κομμεντή, οπότε την προτείνω. Επίσης για μένα αυτό είναι ένα από τα καλά βιβλία του Μπαρό, γιατί έχει γράψει και κάποια που δεν με βρίσκουν τόσο έτσι φανατική. Αυτό λοιπόν είναι το πρώτο. Προχωρώντας, θα πάω στο «Μαθήματα ευτυχίας» της Κάρολ Μάθιους από εκδόσεις Μπέλ, που σίγουρα σας το έχω ξαναναφέρει κάποια στιγμή, γιατί είναι από τα αγαπημένα μου feel good, θα το χαρακτήριζα, βιβλίο. Δεν είναι μόνο δηλαδή ρομαντικό, έχει και romance μέσα, αλλά είναι γενικά feel good. Είναι λίγο, πιάνει το κομμάτι της ενσυναίσθησης σε παιδιά που έχουν αναπηρία, σε παιδιά με ειδικές ανάγκες γενικά, χωρίς να βαραίνει καθόλου. Είναι μια κοπέλα που ζει σε μια φάρμα και την έχει διαμορφώσει έτσι ώστε να είναι ένας εναλλακτικός τρόπος μάθησης και εκπαίδευσης για αυτά τα παιδιά που θέλουν να μαθαίνουν δημιουργικά και με διαφορετικό τρόπο. Πάρα πολύ ανάλαφρο, δεν είναι τόσο βαρύ όσο μπορεί να το περιγράφω. Έχει και romance μέσα, έχει αρκετό χιούμορ, έχει κοινωνικό πλαίσιο ωραίο. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Και ξέρετε, είναι αυτά τα βιβλία που λες γιατί δεν τα βλέπω τόσο συχνά, γιατί δεν τα προτείνει τόσο κόσμος, δεν τα έχουν δει, δεν δόθηκε τόση διαφήμιση, δεν ξέρω τι συνέβη, αλλά για μένα κακός. Προχωρώντας, θα προχωρήσω με ένα βιβλίο Ελληνίδας συγγραφέως, είναι «Η ψυχή της Πυρακανθίδας», είναι το πρώτο βιβλίο σειράς της Ευαγγελίας Μπαθρέλου από εκδόσεις Πηγή. Οπότε μπορώ να σας δείξω πιστόφυλλο γιατί είναι το πρώτο. Και γιατί σας το δείχνω, γιατί θεωρώ ότι βιβλία τόσο καλογραμμένα από Έλληνες συγγραφείς, από ανθρώπους που είναι η πρώτη τους προσπάθεια και παρόλα αυτά κάνουν τόσο ωραία δουλειά, πρέπει να δείχνονται λίγο παραπάνω, πρέπει να φαίνονται λίγο παραπάνω, οπότε σίγουρα το προτείνω. Από τα φαντασίας, τα εφηβικά young adult ίσως fantasy, χωρίς όμως να είναι παιδικό, χωρίς να είναι πολύ απλοϊκό, χωρίς να είναι βαρετό. Πάρα πολύ ενδιαφέρον, πάρα πολύ καλωστημένοι χαρακτήρες, πολύ ωραία πλοκή, περιπέτεια, ουσιαστικά κυρίως, όχι τόσο romance. Πάρα πολύ μου άρεσε, περιμένω το δεύτερο οπωσδήποτε και να το πάρετε κι εσείς. Συνεχίζω με την πρόταση νούμερο 4. Είναι οι αναγνώστες του Broken Wheel προτείνουν, και αυτό σίγουρα σας το έχω ξαναναφέρει, είναι της Καταρίνα Μπίβαλ από εκδόσεις Πατάκη. Και εδώ έχουμε τύπου rom-com feel good φάση. Και εδώ, αν δεν το έχω ξαναναφέρει, που σίγουρα το έχω ξαναναφέρει, είμαστε έτσι
Έχει να κάνει με βιβλία εδώ περισσότερο. Είμαστε σε μια κομμόπολη ουσιαστικά που δεν υπάρχει βιβλιοπωλείο. Γενικά είναι λίγο παρατημένο σαν μέρος και μια κοπέλα που φτάνει εκεί με έναν τρόπο τέλος πάντων αποφασίζει ότι αυτό λείπει από αυτό το μέρος, ένα βιβλιοπωλείο και προσπαθεί με όλες τις δυνάμεις να το λειτουργήσει. Βλέπουμε τι σχέσεις διαμορφώνει με τους υπόλοιπους κατοίκους της περιοχής. Το έχω σίγουρα αναφέρει πάντως στο βιβλίο αυτό και στο βίντεο με τα Feel Good, δηλαδή σίγουρα έχει ξαναπαίξει. Δεν θα σταματήσω να το προτείνω γιατί και εγώ το βρήκα τυχαία, έπεσε το μάτι μου και είναι κρίμα να μην διαβάζονται τέτοια βιβλία. Πάρα πολύ ωραίο. Τώρα, προσέξτε, για την πρόταση νούμερο 5 θα πάω στο σχολιομαντίο. Είναι το μάθημα πρώτο, οπότε μπορώ να σας δείξω πιστόφυλλο. Θα μου πεις, βρε κορίτσι μου, το σχολιομαντίο το έχουμε ακούσει γενικώς. Ναι, ίσως είναι από τα πιο hyped από αυτά που θα σας δείξω. Όμως, έχω για κάποιο λόγο εισπράξει ένα λίγο αρνητικό hype για τη συγκεκριμένη τριλογία. Ένα αρνητικό vibe, ότι λίγο κάπως δεν... Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ η γραφή της Naomi Novik, από μετέχμιο είναι. Πάρα πολύ μου αρέσει η γραφή της, είναι ιδιαίτερη, είναι λίγο μπερδεμένη ένα τσακ, αλλά είναι πάρα πολύ πρωτότυπη, χτίζει πάρα πολύ ωραία τους χαρακτήρες, μου άρεσε πάρα πολύ. Δεν είναι ας πούμε στο top του των σειρών φαντασίας, γιατί είναι ένα τσακ πιο εφηβική θεωρώ, αλλά και πάλι η τριλογία είναι εξαιρετική και δώστε της πραγματικά μια ευκαιρία. Οπότε αυτό είναι το πρώτο, αν θέλετε να διαβάσετε σειρά φαντασίας. Προχωρώ στο νούμερο 6, εντάξει, είναι λίγο γκουμούτσα, μην το φοβηθείτε παιδιά, αλήθεια σας λέω. Ένα δέντρο μεγαλώνει στο Brooklyn, κλασικό βιβλίο της Betty Smith από εκδόσεις Μετέχμιο. Επανέκδοση έχει γίνει και θα βγει τώρα, αν δεν κάνω λάθος, τον άλλο μήνα και άλλο βιβλίο της Betty Smith σε παρόμοιο στυλ. Είμαστε στην Αμερική σε μια εποχή που οι άνθρωποι υπήρχε τρομερή ανέχεια, τρομερή φτώχεια. Οι άνθρωποι ζούσαν εκεί και περνούσαν όλη τους τη βδομάδα μια οικογένεια με $3 ας πούμε. Μιλάμε για πολύ άσχημη κατάσταση, αλλά το συγκεκριμένο βιβλίο μας λέει την ιστορία, που σίγουρα πάλι σας το έχω ξαναφέρει ίσως σε κάποιο βίντεο, μας λέει την ιστορία από τα μάτια ενός κοριτσιού, της κόρης μιας οικογένειας, που ξέρετε όλο αυτό φιλτράρεται μέσα από την αθωότητα και την παιδική ματιά της, οπότε λίγο δεν σε βαραίνει τόσο, σε κάνει να βλέπεις και κάποια πράγματα πιο άμεσα, δεν ξέρω, πιο αφιλτράριστα. Οπότε μου άρεσε πάρα πολύ. Πραγματικά με τρόμαζε τρομερά το μέγεθός του, όχι. Έφυγε πάρα πολύ εύκολα, δεν θα σας βαρύνει, το πιστεύω, γιατί και εγώ δεν είμαι των πολύ θλιβερών, να ξέρετε. Δεν είναι τέτοιο στυλ, είναι κοινωνικό καθαρά, αλλά πολύ ισορροπημένο. Οπότε αυτό είμαστε στα 6, ναι 6, πάω στο 7. Λοιπόν, είναι το βιβλίο που μου έμαθε την Garwood. Δεν μπορώ να διανοηθώ ότι η Garwood δεν θα ξαναβγάλει βιβλίο. Τέλος πάντων, τι να κάνουμε τώρα. Δεν τα ρυθμίζουμε αυτά τα πράγματα. Η Julie Garwood λοιπόν έγραψε το Μεντολί του Βασιλιά και από εκδόσεις Έλξης είναι το πρώτο της βιβλίο που διάβασα εγώ και πραγματικά από αυτό την αγάπησα, το λάτρεψα. Έχει σματ, έχει σπάει σε στοιχείο, έχει μυστήριο, έχει κοινωνικό κομμάτι, είναι ένα historical romance στη Σκωτία, έτσι όπως ακριβώς μπορεί να το φαντάζεστε. Πραγματικά είναι υπέροχο, πολύ ωραία δουλεμένοι χαρακτήρες, παρόλο που είμαστε σε μια εποχή τέτοια που προφανώς δεν είναι όλα τόσο έτσι ισότητα των φίλων και όλα αυτά όπως τα φαντάζεστε, αλλά είναι εξαιρετικό. Αν δεν το έχετε διαβάσει, γιατί δεν έχει γίνει ίσως τόσο διάσημο όσο άλλα βιβλία, άλλες σειρές της Garwood, πρέπει να το διαβάσετε σίγουρα φέτος. Προχωρώντας, θα πάω στο παιχνίδι μίσους από Sally Thorne, από εκδόσεις Ωκεανός. Λοιπόν, παιδιά, αυτό έχει γίνει και ταινία. Πολλοί από εσάς πιθανόν να το γνωρίζετε. Θα σας πω γιατί το βάζω όμως στην 12η, γιατί εγώ το ανακάλυψα πέρυσι. Δεν θεωρώ ότι έχει γίνει τόσο τρελά, διάσημο, τόσο γνωστό όσο μπορεί κάποιοι να νομίζουν. Όντως κάπου μπορεί να το έχει πάρει το μάτι μου, μπορεί να έχει πάρει το μάτι μου την ταινία ή κάτι τέτοιο, αλλά το βιβλίο σαν βιβλίο δεν το είχα δει τόσο. Οπότε σας το προτείνω
σίγουρα είναι ρομαντική κομμεντή, είμαστε σε ένα πιο contemporary vibe, έτσι λίγο σύγχρονο γραφείου και τέτοια φάση. Πάρα πολύ ωραίοι χαρακτήρες. Λίγο βιάστηκε το τέλος θεωρώ, αλλά πολύ καλογραμμένο κατά τα άλλα. Επίσης πολύ πιο δυνατό το βιβλίο από τη σειρά, από την ταινία, συγγνώμη. Γιατί είδα και την ταινία μετά το βιβλίο. Οκ, δεν ήταν κακή, αλλά το βιβλίο καμία σχέση. Όχι, συνήθως θα μου πεις. Σίγουρα να το διαβάσετε. Χαλαρό εντελώς. Προχωρώ σε επίσης χαλαρό vibe, στον οδηγό πρικοθερίας για κυρίες, από εκδόσεις Ψυχογιός και Σόφι Έρουιν. Εντάξει, το πίσω δεν ξέρω αν σας λέει κάτι, γιατί είναι πολύ αφαιρετικό. Αλλά είμαστε σε μια ρομαντική κομμεντή εποχής, αλλά όχι ακριβώς historical romance, έχει και λίγο πιο ανάλαφρα στοιχεία. Προσπαθεί να ισορροπήσει το rom-com με το historical romance εδώ και τα καταφέρνει παραδόξως. Περνάει και αρκετό κοινωνικό στοιχείο μέσα, έχει δηλαδή και αρκετά πιο σοβαρές σκηνές. Μου άρεσε πάρα πολύ και δεν το βλέπω τόσο όσο θα ήθελα. Δεν ξέρω γιατί. Αν δεν το έχετε διαβάσει θα περάσετε πάρα πολύ ωραία διαβάζοντάς το. Ακόμα και εδώ δεν έχει τόσο spicy κλπ. Όπως ας πούμε το Μεντολί του Βασιλιά. Οπότε αν δεν είστε τόσο φαν του ερωτικού στοιχείου, αυτό είναι καλύτερο για εσάς. Προχωρώ. Λοιπόν, θεωρώ το τελευταίο πάρτι της Μάκιντος από εκδόσεις Μετέχμιο το έχω κάνει hype μόνο εγώ. Το τρέχω και το λέω παντού μόνο εγώ αυτό το βιβλίο, δεν ξέρω γιατί. Εύχομαι να υπάρχετε κι άλλοι που το έχετε διαβάσει και που σας έχει αρέσει. Είναι ζήτημα αν το έχω δει από 3-4 άτομα ακόμα. Είναι υπέροχο βιβλίο, υπέροχο αστυνομικό βιβλίο. Είναι τελείως whodunit, είναι έρευνας, είναι διαφορετικό από τα υπόλοιπα της Μάκιντος, δεν είναι τόσο πολύ thriller, δεν ξέρω βέβαια αυτό αν σας αρέσει ή όχι. Το έχω σίγουρα ξαναναφέρει στα top 10 μου ή στα top αστυνομικά, γενικά το αναφέρω συνέχεια, αλλά δεν γίνεται να μην το αναφέρω, πρέπει να ακούγεται, αυτό το βιβλίο είναι εξαιρετικό. Και υποτίθεται ότι θα γράψει κι άλλα η Μάκιντος με αυτούς τους detective, ας πούμε, αυτούς τους επιθεωρητές. Περιμένω πώς και πώς. Λοιπόν, προσέξτε τώρα. Τελευταίες δύο προτάσεις για να κλείσει το δεκάδα είναι λίγο διαφορετικές από το προηγούμενο τουλάχιστον στυλ. Η μία είναι αυτοβιογραφία. Είναι το βιβλίο του Μάθιου Περί, το Φιλαράκι Εραστές και το Μεγάλο Φρικτό Πράγμα. Είναι το βιβλίο που μας έγραψε ο ίδιος για τη ζωή του από όταν ήταν παιδί μέχρι και 2 χρόνια πριν. Νιώθω ότι αυτόν τον άνθρωπο τον αγαπούσα τρομερά και με άγγιζε τρομερά όσο έπαιζε στη σειρά. Τον είχα μέσα στην ψυχή μου όλα τα χρόνια που βλέπω και ξαναβλέπω τα φιλαράκια. Όμως, με αυτό το βιβλίο τον κατάλαβα. Και θα μου πεις, Βρίζο, εντάξει, τώρα επειδή διάβασες κάποιες σελίδες νομίζεις ότι νιώθω ότι μιλούσε τόσο άμεσα σε αυτό το βιβλίο, τόσο χωρίς να καλύπτει πράγματα, χωρίς να κρύβει πράγματα, που ήταν σαν να τον είχα απέναντί μου στον καναπέ και μου τα έλεγε και συγκινούμουν και έκλαιγα και δεν το πίστευα, άλλου γελούσα, άλλου έλεγα αδιανόητο ότι έχει περάσει αυτός ο άνθρωπος. Και τώρα που έφυγε από τη ζωή, όσοι πραγματικά αγαπήσατε το χαρακτήρα του, αυτόν που έπαιξε ή γενικά τον ηθοποιό σαν ηθοποιό, θα σας έλεγα να το διαβάσετε. Πραγματικά είναι, εγώ δεν διαβάζω αυτοβιογραφίες, είναι η μόνη που με έχει συγκλονίσει τόσο. Και για να ελαφρύνω το mood τώρα, 12η πρόταση και σε ένα στυλ που εγώ δεν διαβάζω συχνά, είναι το μοναδικό βιβλίο από αυτό το είδος που με έχει ξετρελάνει τόσο, γιατί είναι κάπως διαφορετικό. Είναι το βιβλίο του Χούγκα, ο Δανέζικος τρόπος να ζεις καλά. Και θα μου πεις, βρε ζωή μου, δεν διαβάζεις αυτοβελτίωσης μάτια μου, ούτε εμείς διαβάζουμε τόσο. Ναι, δεν είναι παιδιά τέτοιο στυλ, σας εγγυώμαι, κόβω τα χέρια μου. Δεν υπάρχει περίπτωση να υπάρξει άνθρωπος που θα το διαβάσει και δεν θα περάσει τέλεια. Μιλάει περισσότερο για το πώς να διαμορφώσεις το σπίτι σου, πολύ μικρές αλλαγές, για κάποιες συνήθειες έτσι λίγο την ώρα που χαλαρώνεις, που εγώ τις έχω βάλει στη ζωή μου και με έχουν βοηθήσει. Αλλά δεν είναι με τον τρόπο πρέπει να κάνεις αυτό τύπου σήκω το πρωί και κάνε γυμναστική και φάει 2 χλάδια. Όχι, δεν είναι αυτό. Είναι
πιο ζεστό, πιο κόζι. Το χούγκα και όλες αυτό σημαίνει στη Δανία το αίσθημα αυτής της ζεστασιάς, της πληρότητας μέσα στο σπίτι. Είτε είσαι με παρέα, είτε είσαι με φίλους, με τον σύντροφό σου, με τη σύντροφό σου ή μόνος σου. Εμένα με έχει βοηθήσει πάρα πολύ, γιατί το διάβασα λίγο πριν κάνω την ανακαίνιση στο σπίτι μου. Οπότε μετά είχα λίγο μια ιδέα καλύτερα πώς θα το διαμορφώσω έτσι ώστε να είναι πιο ζεστό, πιο κόζι. Ή ας πούμε την ώρα που διαβάζω πια ένα βιβλίο, ανάβω κάποια κεράκια, βάζω λίγο jazz μουσική και χαλαρώνω μαζί. Νιώθω ότι αυτό το βιβλίο έτσι όπως τα λέει και τρομερά χιουμοριστικά, τρομερά ανάλαφρα, έχει εικόνες, έχει πράγματα. Νιώθω ότι με χαλάρωνε και με έκανε χαρούμενη ακόμα και την ώρα που το διάβαζα. Είναι τρομερό, δεν θα σας το πρότεινα διαφορετικά. Οπότε, αυτές ήταν οι 12 προτάσεις για το 24. Εύχομαι κάποιες από αυτές να τις πάρετε. Άμα τις πάρετε και τις διαβάσετε, να μου πείτε την άποψή σας. Αν τις έχετε ήδη διαβάσει κάποιες, εννοείται ότι περιμένω feedback. Και περιμένω και δικές σας προτάσεις, γιατί το 24 ακόμα είναι μπροστά μας και εγώ κάποτε πρέπει να ξαναψωνίσω βιβλία, όπως καταλαβαίνετε. Οπότε περιμένω τις δικές σας προτάσεις από κάτω στα σχόλια. Subscribe, κουδουνάκια, τα ξέρετε αυτά πια, τα έχετε μάθει. Σας φιλώ και τα λέμε σε λίγο καιρό.